πνίγονται. Και όμως βγάζουν 6 ψηφία. Δουλεύουν και οι δύο. Ξυπνούν νωρίς. Γυρίζουν αργά. Ο λογαριασμός γεμάτος. Για λίγα λεπτά. Μετά αδειάζει. Έκαναν τα πάντα σωστά. Πτυχία, καριέρα, σπίτι σε καλή περιοχή. Και όμως αγχώνονται για μια χαλασμένη μηχανή, για έναν απρόβλεπτο λογαριασμό, για έναν μήνα χωρίς μπόνους. Πώς γίνεται να κερδίζεις τόσα και να νιώθεις τόσο εύθραυστος? Αυτό δεν είναι ατυχία. Είναι παγίδα. Και πιθανότατα βρίσκεσαι ήδη μέσα της. Μας πούλησαν μια απλή ιδέα. Ότι 2 εισοδήματα είναι πάντα καλύτερα από ένα. Αν ένας άνθρωπος μπορεί να στηρίξει μια οικογένεια με 50.000, τότε 2 άνθρωποι με 50.000, ο καθένας θα έπρεπε να περισσεύουν. Αριθμητικά φαίνεται αυτονόητο, μόνο που η πραγματικότητα δεν ακολούθησε τα μαθηματικά. Το φαινόμενο ονομάστηκε η παγίδα των 2 εισοδημάτων. Ο όρος καθιερώθηκε από την Elizabeth Warren το 2003, όταν ήταν ακόμη καθηγήτρια στο Harvard University. Μελέτησε πάνω από 2.000 οικογένειες που είχαν κηρύξει πτώχευση. Το συμπέρασμα: τα 2 εισοδήματα δεν αύξησαν την ασφάλεια, αύξησαν την ευαλωτότητα. Οι οικογένειες με 2 εργαζόμενους γονείς είχαν μεγαλύτερη πιθανότητα να χρεοκοπήσουν από εκείνες με 1 εισόδημα. Δεν είναι ατομική αποτυχία. Είναι δομικό λάθος στο σύστημα. Στη δεκαετία του 1970, το τυπικό μεσαίο νοικοκυριό λειτουργούσε με ένα βασικό εισόδημα. Περίπου το 43% των γυναικών συμμετείχαν στην αγορά εργασίας. Το δεύτερο εισόδημα ήταν εφεδρεία, όχι προϋπόθεση. Και αυτό το ένα εισόδημα αρκούσε. Η στέγαση απορροφούσε περίπου το 25% των αποδοχών. Υπήρχε περιθώριο. Υπήρχε ανάσα. Αν κάτι πήγαινε στραβά, ο δεύτερος γονέας μπορούσε να μπει στην αγορά εργασίας. Υπήρχε σχέδιο Β. Σήμερα το σχέδιο Β έχει γίνει κανονικότητα. Πάνω από το 60% των παντρεμένων ζευγαριών με παιδιά εργάζονται και οι δύο. Το εφεδρικό σύστημα έχει ήδη ενεργοποιηθεί. Και όταν η εφεδρεία γίνεται βάση, η ανθεκτικότητα εξαφανίζεται. Τα εισοδήματα αυξήθηκαν, αλλά τα κόστη εκτοξεύτηκαν. Η στέγαση διπλασιάστηκε σε πραγματικούς όρους. Η υγειονομική περίθαλψη αυξήθηκε πάνω από 600% από το 1970. Η παιδική φροντίδα κοστίζει δεκάδες χιλιάδες τον χρόνο. Τα πανεπιστημιακά δίδακτρα αυξήθηκαν πάνω από 1200% από το 1980. Το επιπλέον εισόδημα δεν δημιούργησε πλούτο. Απορροφήθηκε από τα πάγια. Όταν όλοι διαθέτουν 2 εισοδήματα, οι τιμές προσαρμόζονται σε 2 εισοδήματα. Τα σπίτια τιμολογούνται με βάση 2 μισθούς. Οι καλές σχολικές περιφέρειες γίνονται πληστηριασμός. Οι τράπεζες εγκρίνουν δάνεια με βάση το σύνολο και ξαφνικά χρειάζεσαι 2 εισοδήματα για να αγοράσεις ό,τι αγόραζε κάποτε ένα. Ας δούμε το δεύτερο εισόδημα καθαρά. Από τις 50.000, η φορολογία μπορεί να αφαιρέσει σχεδόν το 1/3. Αν υπάρχουν παιδιά, η φύλαξη μπορεί να καταναλώσει 15.000 ή 30.000 τον χρόνο. Προσθέστε δεύτερη μετακίνηση, δεύτερο αυτοκίνητο, καύσιμα, ασφάλειες. Προσθέστε και τα έξοδα εξάντλησης, έτοιμα γεύματα, υπηρεσίες, λιγότερο χρόνο. Στο τέλος, ένα ονομαστικό εισόδημα 50.000 μπορεί να αφήνει καθαρό όφελος ελάχιστο. Και όμως οι αποφάσεις λαμβάνονται με βάση το ακαθάριστο σύνολο. Το σπίτι αγοράζεται με βάση 2 μισθούς. Το ρίσκο χτίζεται πάνω σε 2 μισθούς. Και αν ένας χαθεί, το σύστημα καταρρέει. Η παγίδα δεν είναι το χαμηλό εισόδημα. Είναι η απουσία περιθωρίου. Η λύση δεν είναι απαραίτητα να σταματήσει κάποιος να εργάζεται. Η λύση είναι να αλλάξει η δομή, να χτιστεί μια βάση ενός εισοδήματος. Τα πάγια έξοδα να μπορούν να καλυφθούν από έναν μισθό. Το δεύτερο εισόδημα να αντιμετωπίζεται ως στρατηγικό πλεόνασμα, όχι ως δεδομένο. Σπίτι που συντηρείται με έναν μισθό. Λιγότερα πάγια. Ισχυρό ταμείο έκτακτης ανάγκης. Επενδύσεις που αγοράζουν επιλογές. Μέσα σε 5 ή 10 χρόνια, το δεύτερο εισόδημα μπορεί να μετατραπεί σε περιουσία που παράγει απόδοση. Τότε η ασφάλεια γίνεται πραγματική. Η παγίδα των 2 εισοδημάτων δεν αφορά απλώς τα χρήματα. Αφορά την ευελιξία.
Και η ευελιξία είναι δύναμη. Τώρα γνωρίζεις το σύστημα. Το ερώτημα είναι αν θα συνεχίσεις να παίζεις μέσα του ή αν θα το αναδιαμορφώσεις υπέρ σου.